σκοπός και... Λοιπόν, θα συνεχίσουμε με το σκοπό, Γιώργο, που τον είπες στις... Εμείς το προσδιορίσαμε το όνομα εξαιτίας του φίλου μας του Μαχαιρόπουλου του Δημήτρη από το Ρόκαστρο, Χαντζάρτς, το παρατσούκλι του. Λέμε τη Χαντζαρίνας, ενώ σε αυτό βέβαια το σημείο μπορεί ο καθένας να βάλει τη Μαθεΐνας, ό,τι θέλει, όποιον γυναικείον δηλαδή όνομα θέλει. Ωραία. Είπες ότι έχουμε... Αυτό τον σκοπό εγώ τον άκουσα και ο Κώστας πιστεύω ότι από το Στάθη τον Ευσταθιάδη, από τις καταγραφές του. Τώρα δεν θυμάμαι αν ήταν εκπομπή ή αν ήταν μια ερασιτεχνική ηχογράφηση. Ναι. Η οποία παίζει και τραγουδάει ο ίδιος. Ωραία. Πού τον τοποθετούμε το σκοπό, γεωγραφικά? Σάντα. Νομίζω από τα χαρακτηριστικά του παίξηματος και ότι είναι ας πούμε προς το τελείωμα του σκοπού, κάτω λίγο τον Τσοπάνο, τον Σαντέτκο του Τσοπάνο. Εδώ θα τελειώνει ο σκοπός και... Sildi sen
ακούσαμε τους δύο στίχους τους πρώτους, τα δύστιχα μάλλον, σε ένα μοτίβο, ας πούμε έτσι, σε ένα μουσικό μέτρο ωραίο, μελωδικό, και μετά το άλλαξες. Ναι, επειδή θυμήθηκα. Για πες μας, Γιώργο. Ότι και αυτή την εκδοχή, ναι, υπάρχει και αυτή, δηλαδή πώς το λένε, παραλλαγή, ας πούμε. Μια παραλλαγή, εμείς το κάνουμε στην αρχή με τρία σχέδια, υπάρχει και με 5. Δηλαδή το πληθύναμε λίγο. Απλώς ο ίδιος είναι ο σκοπός, απλώς ναι, το πληθύναμε λίγο και το σημείο. Και υπάρχει, δεν το έβγαλα εγώ. Έτσι. Ναι. Τον ίδιο σκοπό τον έχω ακούσει από τον Γόγο με τον Μίμ τον Τσακαλίδη. Από καταγραφές από το ραδιόφωνο της Εξουνουλίας της Θεσσαλονίκης. Έτσι. Τώρα σε ποιες καταγραφές ήταν, από τον Ανδροσιάδη, τον Γιώργο, από αυτά δεν θυμάμαι δηλαδή από πού είχα. Όχι, είναι καταγεγραμμένο, το γνωρίζουμε, ναι. Αλλά τώρα, Βασίλη, εμείς που λέμε ότι η αίσθησή μας είναι ότι είναι από την περιοχή της Σάντας. Όχι, δεν έχουμε ούτε καμιά σφραγίδα, ούτε κανένα άιζο, ότι ο σκοπός είναι, η αίσθησή μας είναι δηλαδή, από το χρώμα του και από το... σύμφωνα με αυτά που ξέρουμε, ναι, παραπέμπει εκεί. Ναι. Μην ξεσηκωθούν οι Σαντέοι και πάνε να ζητήσουν πνευματικά δικαιώματα. Όχι, να μην παρεξηγούμαστε τώρα, και όλα αυτά που λέμε έτσι είναι από την αίσθησή μας και οι εμπειρίες μας που έχουμε. Δεν σημαίνει ότι τώρα από πού ότι έχουμε το αλάθητο. Νομίζω ότι κανείς δεν ξέρει από πού είναι κανείς σκοπός. Έτσι νομίζω, αλλά δεν θέλω να, ας πούμε, αυτό είναι μια τέτοια... Εντάξει, δεν μπορούμε να απορρίψουμε και όλη τη δουλειά που έχει κάνει ο Στάθης Σταθιάδης, ο οποίος έκανε ο μοναδικός στην αρχή, δηλαδή που έκανε έτσι ολοκληρωμένα, ας πούμε, εκπομπές και σίγουρα τοποθέτησε και κάποιους σκοπούς. Ακριβώς. Δεν ξέρω αυτός. Ορισμένες φορές έλεγε, ας πούμε, είναι παποντιακό. Ναι. Και όντως μπορεί να ήταν και έτσι. Ναι. Άλλοι λέγανε, ας πούμε, το διεκδικούσαν άλλες περιοχές. Ας το διεκδικούσουν όλοι. Το θέμα είναι ότι είναι ποντιακός. Πολύ σωστά. Γαραμπινάτες σκοποί υπάρχουν βέβαια. Έτσι ότι είναι, ξέρεις, τώρα δεν θα πεις αν είναι ακρή, ας πούμε, και να πεις ότι είναι Κασλίδου. Σωστά. Αλλά όσο προχωράμε και όσο ανοίγει, ας πούμε, το φάσμα, εντάξει, δεν μπορείς, κυκλοφορούσε και η μουσική. Πολύ σωστά. Απλώς θα κάνουμε μελωδίες τις οποίες θα λέμε ό,τι γνωρίζουμε, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι εμείς και εσείς ή εσείς το λέγατε έτσι, εμείς το λέγαμε αλλιώς. Ότι αν έχουμε λάθος και το μάθουμε, οι πρώτοι που θα το παραδεχτούμε θα το τυπώσουμε όπως εμάς μας έχει φτάσει, δηλαδή μέχρι τις μέρες μας. Πολύ σωστά. Και να γυρίσουμε εκεί πέρα, όταν ξεκινήσαμε εμείς τις καταγραφές, οι 4 μας με τον Αχιλλέα, είχαμε πει εξ αρχής ότι αρκετοί σκοποί δεν γνωρίζουμε την αυθεντική τους πηγή και λέμε ότι είναι αργυροπολίτικα της Χαλδίας γενικότερα. Τώρα είναι σήμερα στις Κρόμες, της Σάντας κτλ. Πάντως είμαστε εκεί. Αυτό. Εντάξει. Είμαστε ξεκάθαροι. Δηλαδή, Βασίλη, αν φτάσουμε σε αυτό και είμαστε σωστοί σε αυτό, είναι και νομίζω μετά από τόσα χρόνια ότι. Κατόρθωμα. Ναι, είμαστε πολύ κοντά, δηλαδή. Εντάξει, είμαστε. Τώρα να πούμε στην Κρόμη και ποια οικογένεια το έλεγε και ποιος από τα παιδιά το έλεγε. Και... Δεν είναι το ζητούμενο αυτό. Ναι, ποιος ήταν ο Λιράρης που το έλεγε και ποιος το μετέφερε τελικά. Ναι. Και επέζησε στην Ελλάδα, πού να το ξέρει. Δεν μπορούμε να πάμε τόσο πίσω, εντάξει. Ωραία. Φέρνταν πολλές σε το χάρτη της πόλης.